Χιλιάδες πολίτες συμμετείχαν το απόγευμα της Κυριακής στο μεγάλο συλλαλητήριο της Θεσσαλονίκης και με τον κόσμο να ζητά να μην χρησιμοποιηθεί ο όρος Μακεδονία στην ονομασία του Σκοπίου. Στη συμπρωτεύουσα βρέθηκε και η τηλεόραση του Flash με τους συναδέλφους Κώστα Μαυρίδη και Κώστα Πριτσινίδη. Σε αυτό το σημείο θα παρακολουθήσουμε χαρακτηριστικά πλάνα αλλά και δηλώσεις. Σήμερα είναι μια μέρα που έπρεπε όλος ο ελληνικός λαός να βρίσκεται εδώ πέρα. Αφού οι πολιτικοί δεν κάνουν τίποτα, πρέπει ο κόσμος να σηκωθεί και να έρθει να διαδηλώσει εδώ. Η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Τίποτα άλλο. Ο Μέγας Αλέξανδρος υπήρχε βασιλιάς των Ελλήνων. Όκτος Σκοπιανών, οι οποίοι παραχαράσουν την ιστορία. Η Μακεδονία είναι μία και είναι μόνο ελληνική. Αυτό. Ήρθαμε για τη Μακεδονία μας. Η Μακεδονία είναι Ελλάδα. Όχι ελληνική, απλώς είναι Ελλάδα. Εγώ μένω εδώ, αλλά είμαι από την Καστοριά. Το μήνυμα σήμερα εδώ, ποιο είναι το μήνυμα? Ότι η Μακεδονία είναι ελληνική. Από εδώ Περαία, μια περιοχή από εδώ, από τη Θεσσαλονίκη, ήρθαμε να υποστηρίξουμε τη Μακεδονία μας, η οποία είναι μία και μοναδική. Η Μακεδονία είναι ελληνική, δεν είναι πίτσα για να χωρίζεται σε κομμάτια. Είναι εδώ. Η Μακεδονία ήταν, είναι και θα είναι ελληνική. Πείτε μας για την παρουσία σας και από πού είστε. Στην Αυστραλία, Μελβούρνη. Ήρθατε εδώ στην Θεσσαλονίκη για το συλλαλητήριο. Είμαι εδώ για κοπές, αλλά έτσι για να είμαι και στο συλλαλητήριο και δίνω το λόγο της Αυστραλίας. Είσαι η φωνή δηλαδή των Ελλήνων. Των Ομογενών από την Αυστραλία. Τρέπια. Ποιο είναι το μήνυμα έτσι εδώ στους Έλληνες? Ελλάς, Μακεδονία, μαζί σου και Αυστραλία. Πιστεύεις ότι με αυτή τη συγκέντρωση εδώ, με αυτό το συλλαλητήριο, μπορούμε να πείσουμε τους... Τους έχουμε πείσει ήδη. Τους έχουμε τρελάνει όλους. Πείτε μας, κύριε Κασαπίδη, για τη δική σας παρουσία εδώ στο συλλαλητήριο. Ήρθαμε να διαδηλώσουμε την αλήθεια και το δίκιο της Ελλάδας, ότι η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική και δεν δεχόμαστε τον όρο Μακεδονία επωδενή σε οποιαδήποτε ονομασία στο γειτονικό κράτος. Η σημερινή μας παρουσία είναι ένα λιθαράκι στην προσπάθεια που γίνεται από όλη την Ελλάδα, από όλες τις οδείες της Ελλάδας. Δεν μας πήγαινε η καρδιά να μένουμε σπίτι την ώρα που αγωνίζεται όλος ο ελληνισμός για να προασπίσουμε τα αυτονόητα. Ότι η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική και δεν τη διαπραγματευόμαστε και δεν συμβιβόμαστε με καμία ονομασία η οποία να περιέχει το όρο Μακεδονία. Τελεία και παύλα. Η Μακεδονία είναι ελληνική! Σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα. Σήμερα όλος ο ελληνισμός με την ομοψυχία και με το φρόνημα ήρθαμε να φωνάξουμε ότι η Μακεδονία είναι μία και ελληνική. Μακεδονία μία. Δεν υπάρχουν δεύτερες και τρίτες Μακεδονίες, δεν υπάρχουν. Είναι μία και είναι ελληνική. Η Μακεδονία είναι ελληνική! Η Μακεδονία είναι ελληνική! Η Μακεδονία είναι ελληνική! Τις σημαίες μας σηκώστε! Σήμερα η εκπομπή «Ο Φλάς στους δρόμους» βρίσκεται στην πόλη της Φλόρινας και πιο συγκεκριμένα στη Λαϊκή Αγορά. Το ημερολόγιο δείχνει Τετάρτη 17 του Γενάρη του 2018 και συνομιλήσαμε με τους πολίτες, οι οποίοι μας παρουσίασαν τη δύσκολη οικονομική κατάσταση την οποία βιώνουν. Καλημέρα. Οικονομικά πώς πάει η κατάσταση? Ζόρικα, αλλά εντάξει. Βγαίνει ο μήνας. Πώς? Βγαίνει ο μήνας. Το πολεμάμε.
Έχει δύο βουλευτές η Φλόρε, θέλετε να τους πείτε? Τι να τους πω, δεν τους ξέρω κιόλας. Τι να τους πω? Χάλια! Δώσαμε γάλα και λεφτά δεν πήραμε. Έχει δύο βουλευτές η Φλόρεντ, θέλετε να τους πείτε? Κανένα. Τι γίνεται, καλημέρα. Καλημέρα. Πώς πάει η κίνηση? Χάλια. Κάθε παζάρι και χειρότερα. Πώς πάει η κίνηση, ρωτάνε. Πολύ χάλια. Πολύ, δεν γίνεται χειρότερα. Πέφτει συνέχεια δηλαδή? Συνέχεια. Εδώ τα λέει καλύτερα. Λοιπόν, τι περιμένεις? Ένα δεκαήμερο που θα πληρωθεί ο κόσμος και μετά σβήνουν τα πάντα. Ο μήνας αυτός είναι πολύ μεγάλος γιατί πληρώσαν 20 Δεκεμβρίου. Συν 30 μέρες πάμε 40. Ας όψετε ο Τσίπρας που κόβει συνέχεια και δεν έχει ο κόσμος λεφτά να δουλέψουμε κι εμείς. Όλα αλυσίδα είναι. Όλα. Υπάρχει κάποιος που σου ήρθε και σου είπε δώσ' μου γιατί δεν έχω να σου δώσω τίποτα? Πάρα πολύ. Δανεικά. Με μισό λεπτό σου δείξω. Έχουμε τευτέρι και γράφουμε βερεσέδες, το καταλαβαίνετε. Στη λαϊκή βερεσέ. Στη λαϊκή, εκεί έχω το τευτέρι και έχω αναγκαστεί σε πόσα άτομα τα έχω χαρίσει, γιατί δεν έχουνε, ξέρω ότι δεν έχουν. Να μας πληρώσουνε, γιατί με αυτούς τους ανθρώπους κάναμε 5 παράδες εκείνη τα χρόνια τα ευλογημένα. Τώρα, τι να σκεφτεί τώρα, ο χειμώνας ευτυχώς φέτο πάμε λίγο καλά, αλλιώς ο κόσμος θα πάγωνε από το κρύο. Γιατί έτυχα περιπτώσεις και 20 μείον και 15 μείον και 10 μείον. Από πού θα βρει αυτός ο άνθρωπος να βάλει πετρέλαιο ή να αγοράσει ξύλα για τη σόμπα τώρα? Όλοι οι Λέβητες δεν λειτουργούνε. Ξύλα θα αγοράσει για να βάλει να ζεσταθεί εκείνη η γριούλα που αρέωσε το αίμα της σαν και εμένα. Πες μου, να μην βρίζουμε τους σατανάδες που μας κυβερνάνε? Έχει δύο βουλευτές η Φλόρεν, τι θέλετε να τους πείτε? Να κουνηθούν στη Βουλή μέσα. Να μην μας έχουν εμάς μέσα, εγώ είμαι πολύ πατριώτης και με αυτό το μακεδονικό έχω πάρει ανάποδες. Εγώ θέλω να μπουν μπροστά και να πούνε η Μακεδονία έχει 50-66 βουλευτές πόσο έχει. Να υψώσουν το ανάστημά τους και να πούνε ναι ρε, είμαστε Έλληνες Μακεδόνες. Γιατί θυσιάστηκαν οι παππούδες μας και οι πατεράδες μας για αυτόν τον τόπο. Και να κοιτάξουνε, γιατί εμείς έχουμε 5 μήνες βαριχμονιά και 3 μήνες χειμώνα. Να κοιτάξουν το πετρέλαιο θέρμασης να κατέβει και να παίρνει όσο θέλει ο καθένας, να ζεσταθεί. Να ζεσταθεί, τελείωσε. Απλά πράγματα ρε παιδιά, απλά. Δηλαδή πού ζούμε? Λέγαμε ούτε σαν την Ουγκάντα είμαστε, αλλά τώρα θα λέμε ούτε σαν τους Έλληνες είμαστε. Σαν την Ελλαδίτσα μας, αυτή που ήταν κάποτε περήφανη. Είμασταν περήφανοι. Γιατί έγινε 68 χρονών. Πλήρωνα 29 χρόνια, πλήρωνα την πιο μεγάλη ασφάλεια και με έδωσε αυτός ο σατανάς 460 ευρώ. Έβαλα πετρέλαιο 1500 λίτρα, πάει μισό χρόνο η σύνταξή μου. Πάει η σύνταξη. Αν βάλω τώρα άλλα 1500 λίτρα, πάει και η υπόλοιπη. Από πού θα την πάω αυτή να την ταΐσω εγώ? Και βλέπεις τι όμορφη γυναίκα έχω και τα καλλιντικά της και τα αυτά της που η καημένη δεν ζητάει τίποτε, γιατί βλέπει τα εγγόντα τάιστα, τη λέω λίγο και φταίκα, κοιμά πάρε, οι κοιλιάς τους απτορίζει το πολύ, έτσι έγιναν. Γιατί ψέμα είναι. Πάντως αν περάσετε παιδιά την ώρα που θα κλείνει η λαϊκή, θα δείτε τους πάγκους γεμάτους και τα τελάρα εδώ να κοιτάς, γεμάτα. Εδώ να κοιτάς, εδώ κοιτάς, την και τα τελάρα γεμάτα όλα. Όλα γιατί όπως να ορίστε, ήρθε η άλλη, τα είδε και έφυγε. Το πρώτο δεκαήμερο, έτσι και έτσι, πληρώνει υποχρεώσεις, έμφυα, ΦΠΑ, το άλλο πώς το λένε δεν ξέρω, και αν του περισσέψει, το πιστεύεις ότι έρχεται πατάτης πουλάω? Εδώ και 10 χρόνια ίδια τιμή και με μετράει η γριούλα η καημένη τα κόκκινα για να συμπληρώσει 2 ευρώ να πάρει μια σακούλα πατάτες. Και στο τέλος κι εγώ άνθρωπος είμαι για την ψυχή της μάνας μου, πάρ' τα δώρο λέω, δεν πειράζει. Τι γίνεται, καλημέρα. Πώς πάει η κίνηση? Κίνηση δεν ξέρω, τώρα βγήκαμε. Οικονομικά πώς πάει η κατάσταση? Δεν έχει. Χρήματα δεν έχει. Δεν υπάρχει χρήμα. Δεν υπάρχει. Όχι. Δεν υπάρχει. Από δουλειά τι κάνεις? Τίποτα. Ανεργός. Ανεργός. Ο μήνας πώς βγαίνει? Δεν βγαίνει. Με το ζόρι. Δεν βγαίνει. Έχουμε τα ρεύματα, έχουμε πολλά έξοδα. Δεν υπάρχει, δύσκολα. Λεφτά δεν έχουμε δουλειά. Η Φλόρινα. Η Φλόρινα δεν έχει δουλειά. Ήταν γι' αυτό δεν δουλεύει. Είναι φτωχό μέρος. Βλέπουμε και σε θαυμάζουμε, να είσαι καλά. Από κύπη. Να είσαι καλά. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Δύσκολα. Για εμάς τους συνταξιούχους είναι η καταστροφή.
Δουλέψαμε 40 χρόνια και μας κόψαν τα μισά. Έχει δύο βουλευτές η Φλόρεν, τι θέλετε να τους πείτε? Να ρε καλά. Η κίνηση είναι πάρα πολύ πεσμένη. Δεν έχει κόσμος λεφτά. Αυτό. Σε σχέση με πέρσι, πόσο κάτω είμαστε? Είμαστε κάτω. Είμαστε πολύ κάτω. Υπολογίζει περίπου ένα ποσοστό. Χοντρικά. Πάμε όλο 30, κάθε χρονιά 30% μείον. Από ποιο μέρος? Από εδώ, από Φλόρινα. Τι σου λέει εδώ πέρα ο κόσμος? Ο κόσμος τι λέει εδώ? Ο νομός μας είναι πολύ φτωχός. Είμαστε ένας νομός που πιστεύω να είμαστε πρώτοι σε ανεργία. Εκεί μέσα στις 5 πρώτες θέσεις πρέπει να είμαστε και εμείς και ο νομός μας. Και είναι πολύ ζόρικα. Και φέτος ευτυχώς που δεν έχουμε τέτοιο καιρό, πέρσι. Μέχρι στο γόνατο ήταν. Είχαμε 20 μείον. Είμαστε τυχεροί. Φέτος είμαστε πολύ τυχεροί. Φέτος. Στο σπίτι πάντως από θέρμανση τι κάνετε, πώς τη βγάζετε? Λίγο με ξύλα. Με ξύλα παραπάνω γιατί το πετρέλαιο. Έχει δύο βουλευτές η Φλόρινα, δεν έρχονται καθόλου στη Λαϊκή, τους βλέπεις καθόλου? Δεν φαίνονται καθόλου. Και οι δύο δεν φαίνονται. Άσο ένας, αυτός που κυβερνάει, είναι χαμένος. Δεν ξέρω πού βρίσκεται αυτός. Κάτι άλλο που θες να πεις? Χρόνια πολλά, υγεία. Από πού είναι και κύριε? Υγεία. Από πού είναι κύριε? Από το Φλας. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε. Πώς πάει η κίνηση εδώ? Όχι και τόσο καλά. Εντάξει, υπάρχει μια μεγάλη κρίση. Εντάξει, προσπαθούμε να επιβιώσουμε. Ο κόσμος τι, τα παίρνει πλέον λίγα-λίγα τα πράγματα? Λίγα-λίγα. Δηλαδή 50 λεπτά, 1 ευρώ, ως εκεί. Δεν υπάρχουν πλέον λεφτά. Φέρεσέ πέφτει εδώ πέρα στη Λαϊκή? Πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Υπήρχε περίπτωση να έρθει κάποιος και να πει: δεν έχω λεφτά, δώσ' μου δωρεάν και θα δούμε? Ναι, υπήρχε. Σε μένα υπήρχε. Έτυχε περίπτωση. Και υπάρχει και πολύ κλέψιμο. Και αυτό. Να είστε καλά, καλημέρα σας. Καλή συνέχεια. Τι γίνεται, καλημέρα. Τα παίρνουμε όλα με το δελτίο πλέον, λίγα-λίγα. Όσα χρειάζονται για το σπίτι. Οικονομικά πώς πάμε? Καλά. Δεν διαμαρτυρούμαστε για τίποτε. Δεν υπάρχει λόγος. Με τη θέρμανση τι κάνετε στο σπίτι? Εντάξει. Το πετρέλαιο τζάβα είναι, τι στενοχώρια θα έχει? 1 και 10. Άρα για τη Φλόρινα είναι όλα ακριβά είναι. Άσε τι μιλάνε. Όλοι είναι άφραγκοι εδώ. Πράγματι δεν έχει λεφτά, τι. Θα μας λένε 1 και για το τρακτέρι 1,5 ευρώ. Πώς το οργώνει ο κόσμος? Αυτά δεν τα σκέφτονται. Πάμε για πουθενά. Τι γίνεται, καλημέρα. Από ποιο μέρος είστε εδώ, από πού ήρθατε? Από πέρασμα, εδώ Φλόρινα. Πώς πάει η κίνηση εδώ στη Λαϊκή? Ψόφια είναι. Ψόφια, δεν έχει κίνηση. Δεν έχει παράδες. Ο κόσμος εδώ πέρα τι σου λέει, τα παίρνει 1-1, λίγα-λίγα. Μετρημένα μίλα, 1-1. 1, 2, 3, όσο χρειάζεται να βγάλει την εβδομάδα. Δεν έχει. Από θέμα θέρμανση τι κάνετε εκεί στο πέρασμα? Με το θέμα της θέρμανσης τι κάνετε εκεί στο πέρασμα? Με τις κουβέρτες είμαστε. Με τις κουβέρτες. Δεν έχει θέρμανση. Ποια θέρμανση? Ο κόσμος δεν μπορεί να αγοράσει ξύλα, ούτε ξύλα έδωσαν φέτος. Πετρέλαια να αγοράσει. Πώς θα τα αγοράσει? Δεν υπάρχει. Έχει δύο βουλευτές η Φλόρεν, τι θέλεις να τους πεις? Δεν λέω τίποτα. Όταν θα έρθουν να μας ψάξουν να τα πούμε. Τώρα δεν λέμε τίποτα. Έρχονται καθόλου εδώ στη Λαϊκή? Φοβούνται να έρθουν. Πού να έρθουν? Τι να πούνε εδώ πέρα να έρθουν? Εδώ πέρα να έρθουν, τι να μας πούνε? Οικονομικά πώς πάμε? Οικονομικά παίρνουμε τον 30 λεπτά το μήλο. Για να περάσουμε καλά. Αυτά είναι τα οικονομικά. Όσο κάθονται αυτοί οι αλήτες, έτσι πες χαιρετίσματα. Όχι θα πεινάσουμε, θα μας φάνε και τα σπίτια και το φαΐ μας. Έτσι πες χαιρετίσματα, άμα δες, άμα θέλει, όχι το Φλας θα βγάζει. Ξέρω τον κύριο. Έτσι που λες. Δεν έχω τι να σου πω άλλο. Μας ρημάξανε. Τίποτε. Κατά τη διάρκεια του ρεπορτάζ, αυτό το οποίο παρατηρήσαμε και μας είπε ο κόσμος είναι ότι συνεχίζεται σοριδών η φυγή των νέων στο εξωτερικό. Πολλοί άνθρωποι μας είπαν ότι τα παιδιά τους στις τελευταίες ημέρες έχουν φύγει σε άλλες χώρες για να βρουν μια καλύτερη τύχη, για να βρουν μια δουλειά. Δράμα είναι. Δράμα είναι. Σας έχουν κόψει συντάξεις κτλ.? Αν έχουν κόψει, λέει, έχουν κόψει, τα μισά έχουν κόψει.
Πώς βγαίνει ο μήνας τώρα? Με δυσκολία. Με δυσκολία, πάρα πολύ δυσκολία. Οικογένεια έχετε? Βεβαίως. Τα παιδιά δουλεύουν? Άνεργα έχω. Άνεργο έχω, την κόρη μου άνεργη. Και το γιο τον έχω στείλει στη Γερμανία, έφυγε τώρα, έχει ένα μήνα περίπου. Αυτά. Όλα τα παιδιά έχουν φύγει. Έχετε ειδικά όσους κόσμο που έχει? Ναι, ναι, ναι. Σε ποιο μέρος? Η κόρη Αμερική και ο νηψιός μου Τσεχία. Τώρα πρόσφατα? Τυχεία, με μεταπτυχιακά, πριν 20 μέρες. Τσεχία. Γιατί φύγανε από εδώ, δεν βρίσκαμε τίποτα? Δεν βρίσκανε. Με δύο μεταπτυχιακά, με... Χωρίς... Πήγανε εκεί, δεν βρήκε πουθενά δουλειά. Οπότε έκανε το βιογραφικό του και πριν την πρωτοχρονιά φύγε και είναι μια χαρά τώρα εκεί. Μπορώ να πω σε μια εταιρεία αμερικάνικη. Και μας φεύγει ο νόσος κόσμου συνέχεια. Όλοι ναι. Πώς θα βγει αυτός ο χειμώνας? Ευτυχώς κάνει καλό καιρό. Έτσι θα βγει. Ποιος μπορεί να πάρει πετρέλαιο με ένα ευρώ και? Εντάξει, εγώ έχω ξύλα. Αλλά ο κόσμος μπορεί να τα επιβιώσει. Δεν μπορεί κανείς να επιβιώσει. Βλέπεις τι γίνεται. Χάλια τα πράγματα. Πού την είδαν την ανάπτυξη? Και με το μέρισμα νόμιζαν ποιος ξέρει τι θα κάνουν με το μέρισμα. Εδώ θέλουμε καθημερινή δουλειά και καθημερινό ημεροκάματο. Όχι με ένα μέρισμα σώθηκε η κατάσταση. Δεν σώνεται με ένα μέρισμα. 20 μέρες, μετά τι θα γίνει? Δουλειά θέλει η νεολαία. Δουλειά θέλουν, δεν θέλουν βοήθεια. Μόνο δουλειά στους νέους, τίποτα άλλο. Δουλειά. Φεύγει και κόσμο στο εξωτερικό, τώρα μου έλεγαν εδώ πέρα ότι πριν από λίγες μέρες φεύγουν συνέχεια. Από έδεσαι με εγώ, αλλά όλοι φεύγουν και από παντού, από τα δικά μας μέρη. Κάναμε νέο αγρότη. Κι όμως φόρο στο φόρο, φόρο στο φόρο. Πού θα βγει αυτή η κατάσταση? 2-3 εκατοστάρια έχει αυτή η οικονομία. Θα βγει το παιδί αν δεν βοηθάμε αλλά εμείς. Δεν γίνεται άμα δεν βοηθήσουμε. Λίγα-λίγα τα ψωνίζουμε πλέον. Λίγα-λίγα, ναι. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα οικονομικά? Δύσκολα. Αρκετά δύσκολα. Τα χρήματα δεν φτάνουν. Ο μήνας δηλαδή βγαίνει? Με δυσκολία. Τα εντελώς απαραίτητα. Άστα να πάνε. Οικονομικά. Πώς βγαίνει ο μήνας? Βγαίνουμε. Με τα τσαρούχια που λένε. Έχετε με πολλή οικονομία. Έχετε κόψει βασικά πράγματα, βλέπουμε τη λαϊκή. Βέβαια. Βέβαια. Έχουμε κόψει βασικά πράγματα. Όλα με ρέγουλα. Τι να κάνουμε. Θα βρούμε μια άσπρη μέρα. Δεν θα δούμε κάποτε. Έχει δύο βουλευτές η Φλόρνα, τι θέλετε να τους πείτε? Τι να τους πούμε, τους βουλευτές δεν τους ψηφίζουμε μόνο και δεν τους βλέπουμε. Δεν τους ξέρουμε ποιοι είναι, μόνο τους ψηφίζουμε. Με τη θέρμανση τι κάνετε στο σπίτι? Με τη θέρμανση οι οικονομίες από όλο το χρόνο και βολευόμαστε. Και εκείνο με συντήρηση και με τα πάντα. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Ο κόσμος τι παίρνει δηλαδή? Ο κόσμος, τα βασικά παίρνει. Και αυτά με μέτρο. Με το ζόρι. Από ποιο μέρος είσαι? Από το πέρασμα. Εδώ της Φλόρινας. Και πέρα τι λέει το χωριό? Τα ίδια. Δεν... Έχουμε κόσμο που έχει φύγει, νέο κόσμο στο εξωτερικό για δουλειά? Όχι, μέχρι τώρα όχι, αλλά μπορεί σιγά σιγά να αρχίσει να φεύγει. Με τη θέρμανση τι κάνετε στο σπίτι? Θέρμανση ξύλα. Κάσουνα... Και κάρβουν? Ό,τι βρούμε, σταθούμε. Πετρέλαιο πλέον με τίποτα? Πετρέλαιο όχι, με τίποτα. Ακριβό είναι. Έχει δύο βουλευτές η Φλόρινα, τι θέλετε να τους πείτε? Να τους πούμε να κάνουν κάτι, να... κάτι για τη θέρμανση, κάτι να γίνει. Είπαν ότι δώσε και ένα έξτρα επίδομα. Δώσαμε, μας το πήραν πάλι. Πώς πάει εδώ πέρα η κίνηση στην αγορά? Πατέρα μίλα, χάλια. Χάλια μαύρα. Πάτε χρόνο και χειρότερα δηλαδή? Όσο πάει, ναι. Δεν βλέπετε πού είναι η κίνηση. Τι σου λέει ο κόσμος? 3,5 ευρώ. Ζορίζεται, τι να λέει ο κόσμος. Δεν έχει λεφτά. Παίρνει πλέον τα πολύ βασικά. Παίρνει τα πολύ βασικά. Ναι, τα βασικά και λίγα.
φωνάζουμε Αλέξανδρε Μπορείς, εσύ ο νικητής. Μπράβο, Μεργά, μπράβο. Σε λίγο θα είναι μαζί μας ο Θοδωρής Ζαγοράκης. Συγκέντρωσα μέσα σε ελάχιστες ώρες 10.000 ευρώ και έστειλαν ισχυρό μήνυμα αλληλεγγύης. Εκατοντάδες πολίτες έδωσαν το παρόν σε συγκέντρωση στην κεντρική πλατεία Κοζάνης. Στόχος η οικονομική ενίσχυση του μικρού Αλέξανδρου, ο οποίος πρέπει να μεταβεί στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής για ιατρικούς λόγους. Η ανθρωπιά στο τέλος θα νικήσει, να είστε σίγουροι. Βασίλης, Παπακώστας. Έλα πολύ, μέσα, εκεί. Υπάρχουν και κουμπαράδες γύρω-γύρω στην πλατεία, μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Στέλιος Μαραγκός, μόλις έχει έρθει, δηλώνει και αυτός με την παρουσία του. Σταθείς Κωνσταντινίδης. Θα είστε σίγουροι ότι ο Αλέξανδρος θα παρακολουθήσει την εκδήλωση. Λέμε για να βάλει το γκολ της ζωής του. Λέτε να το πανηγυρίσουμε. Θέλετε να φωνάξουμε ένα γκολ μαζί όλοι. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Γκολ! Ήταν όλοι εκεί για τον Αλέξανδρο. Εκατοντάδες κόσμο έδωσε το παρόν στην κεντρική πλατεία Κοζάνης, όπου πραγματοποιήθηκε εκδήλωση με σκοπό τη συγκέντρωση χρημάτων για τις ανάγκες μεταφοράς του μικρού Αλέξανδρου Μελισσινού στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής για ιατρικούς λόγους. Αυτό που συμβαίνει αυτές τις μέρες, αλλά και σήμερα, είναι ασύλληπτο. Δεν μπορεί να το διανοηθούμε. Όλος ο κόσμος, σωματεία,
ποδοσφαιρικά σωματεία, ακαδημίες, ιατρικός σύλλογος. Εδώ μία γροθιά, μία αγκαλιά, να στείλουμε ένα μήνυμα στον Αλέξανδρο. Αυτό το μήνυμα που κυκλοφορεί ότι Αλέξανδρε, βάλεσαι τον κόλ τη ζωή σου και εμείς θα το πανηγυρίσουμε. Ο Αλέξανδρος 27 του Ιανουαρίου φεύγει στο Χιούστον. Αλλά και μας έδωσε όμως, ήταν η αιτία ο Αλέξανδρος να δείξουμε την ανθρωπιά μας και να στείλουμε ένα μήνυμα ότι ναι, υπάρχει ακόμα ανθρωπιά, αλλά και στους ανθρώπους αυτούς που αργότερα θα ζητήσουν την βοήθειά μας, δηλώνουμε παρόν, παιδιά. Αυτό ήταν το σημαντικότερο για τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος θα γυρίσει νικητής και να είστε σίγουροι. Είναι πολύ συγκινητικό. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα να στείλουμε ένα μήνυμα αγάπης, ένα μήνυμα αλληλεγγύης, ένα μήνυμα στήριξης στον Αλέξανδρο, στον αγώνα που έχει ο Αλέξανδρος. Να δείξουμε ότι είμαστε συμπαίκτες σε αυτόν τον αγώνα, τον πολύ δύσκολο αγώνα που έχει. Ευχή μας είναι και πιστεύουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Η κίνηση στέθηκε από απόλυτη επιτυχία, καθώς σε διάστημα λίγων ωρών συγκεντρώθηκαν 10.000 ευρώ. Άλλες 7.000 είχε συγκεντρώσει η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων τις προηγούμενες ημέρες από ανάλογες κινήσεις. Λοιπόν, κύριε Σάβα, διοργανώνετε σήμερα αυτή την πρωτοβουλία στην προσπάθεια να βοηθήσετε κι εσείς τον μικρό Αλέξανδρο. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε. Βλέπουμε πολύ κόσμο εδώ. Βλέπουμε ότι ο κόσμος ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα του Αλέξανδρου και ελπίζουμε να πάει εκεί στην Αμερική και να γυρίσει νικητής. Και εμείς θα πανηγυρίζουμε όπως πανηγυρίζουμε και σήμερα για τον Αλέξανδρο. Το παρόν στην εκδήλωση έδωσαν εκπρόσωποι αθλητικών σωματείων όχι μόνο τη Δυτική Μακεδονία αλλά και την υπόλοιπη χώρα. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν χρειάζονται να λες πολλά πράγματα. Είναι μόνο να κάνεις αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς. Είναι να είμαστε κοντά στον Αλέξανδρο, να προσευχόμαστε να πάνε όλα καλά. Που νομίζω ότι όλη αυτή η ενέργεια που βγάζουν πιο πολύ τα παιδιά και όσοι βρίσκονται εδώ πέρα και όσοι θέλουν να είναι αλλά δεν μπορούν, είναι το καλύτερο που μπορούμε και το δυνατό που μπορούμε να δώσουμε. Παντελή, ο αθλητισμός και η αλληλεγγύη πηγαίνουν χέρι-χέρι και σήμερα, έτσι. Ναι, μέσα από τον αθλητισμό βλέπουμε τι μπορεί να κάνει ο αθλητισμός. Είναι μια πολύ ωραία εκδήλωση για τον Αλέξανδρο, για τον δικό μας Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος δίνει μια πολύ δύσκολη μάχη, αλλά όλοι μαζί με τη θετική μας ενέργεια πιστεύουμε και είμαστε σίγουροι ότι θα τα καταφέρει. Με 5-9 ασθενοφόρα, εκ των οποίων 2 τύπου κινητών μονάδων, ένα μικρό ευέλικτο για δύσκολες περιοχές και 2 οχήματα 4x4, εμπλουτίστηκε ο στόλος των ΕΚΑΒ Δυτικής Μακεδονίας. Πρόκειται για δωρεά του διαδριατικού αγωγού φυσικού αερίου TAP. Σήμερα είμαστε εδώ για την δωρεά 20 ασθενοφόρων στο κέντρο του ΕΚΑΒ εδώ στη Θεσσαλονίκη από τα συνολικά 33 ασθενοφόρα που δωρίζει ο TAP στις τρεις περιφέρειες από όπου διέρχεται ο αγωγός, δηλαδή στις περιφέρειες Κεντρικής, Ανατολικής και Δυτικής Μακεδονίας. Αυτή η δωρεά εντάσσεται στο πρόγραμμα Προορισμός ή Προστασία, το οποίο περιλαμβάνει περίπου 90 οχήματα κοινής ωφέλειας που δωρίζει ο TAP στις κοινότητες από όπου διέρχεται, εκ των οποίων και 15 χιονιστικά που έχουν ήδη παραδοθεί στις τρεις περιφέρειες. Ακολουθούν περίπου 20 απορριμματοφόρα, 16 οχήματα πολιτικής προστασίας και πολλά ακόμα μικρότερα οχήματα τα οποία θα ολοκληρωθούν μέσα στο 2018. Είναι μια εξαιρετική δωρεά. Είναι η μεγαλύτερη δωρεά που γίνεται για τα παραρτήματα της Βόρειας Ελλάδας αυτή τη στιγμή. Τα 30 ασθενοφόρα περιλαμβάνουν κινητές ιατρικές μονάδες, είναι ασθενοφόρα 4x4, ασθενοφόρα επιγόντων 4x2 και έχουμε επίσης και ασθενοφόρα μικρού όγκου, όπως λέγονται, είναι για περιοχές με χωροταξικές ιδιαιτερότητες όπου υπάρχουν στενά ή, εν πάση περιπτώσει, τα μεγαλύτερα ασθενοφόρα δεν μπορούν να επιχειρήσουν. Σε ειδική εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στην Θεσσαλονίκη παραδόθηκαν συνολικά 20 οχήματα στις τρεις περιφέρειες από τις οποίες διέρχεται ο αγωγός. Οι ανάγκες πάντα υπάρχουν. Νομίζω ότι η παραλαβή αυτών των ασθενοφόρων καλύπτει ανάγκες.
Εμείς έχουμε εργαστεί από την πρώτη στιγμή για την εταιρική κοινωνική ευθύνη με την κοινοπραξία του ΤΑΠ. Νομίζω ότι όπου υπάρχει συζήτηση, συναπόφαση και συναντήληψη, τα αποτελέσματα είναι θετικά και αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης θα προμηθευτεί ή θα δωρηθούν από τον ΤΑΠ 10 ασθενοφόρα διαφόρων τύπων και με σύγχρονο εξοπλισμό. Η δωρεά των ασθενοφόρων αφορά δράση της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του αγωγού ΤΑΠ. Ο ΤΑΠ έχει ξεκινήσει από τις αρχές της προηγούμενης χρονιάς να υλοποιεί μια από τις μεγαλύτερες πρωτοβουλίες του προγράμματος των περιβαλλοντικών και κοινωνικών επενδύσεών μας, που τρέχουμε στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι το πρόγραμμα δωρεάς οχημάτων κοινής ωφέλειας, το πρόγραμμα Προορισμός ή Προστασία. Ένα πρόγραμμα που το συνολικό του ύψος ξεπερνά τα 10 εκατομμύρια ευρώ και αφορά τη δωρεά περίπου 90 οχημάτων εκχιονιστικών, καθαριότητας, δασικών, πολιτικής προστασίας και ασθενοφόρων. Σύμφωνα μάλιστα με τον κύριο Καρυπίδη, η διαπραγμάτευση με την εταιρεία του αγωγού έχει αποφέρει πολλαπλά ωφέλη για τη Δυτική Μακεδονία. Καταφέραμε να αλλάξουμε τη διακρατική αυτή συμφωνία, να έχουμε 2 σταθμούς εξόδους. Ένα σταθμό που είναι και όλα τα εργοστάσια της ΔΕΗ πλησίων της Πτολεμαίδας και ένα στην Καστοριά. Με αυτό το δεδομένο αλλάξαμε και τον σχεδιασμό, τον ενεργειακό στη Δυτική Μακεδονία. Προχωρήσαμε άμεσα στο να υπάρξουν και δίκτυα, έτσι ώστε αυτό το αγαθό να πάει σε όλους τους πολίτες της περιφέρειάς μας που πραγματικά έχουν ενεργειακή φτώχεια, γιατί εκεί στη Δυτική Μακεδονία, όπως ξέρετε, εμείς έχουμε 2 εποχές, χειμώνα και βαρύ χειμωνιά. Λοιπόν, για να υπάρξει η εξέλιξη της εταιρικής ευθύνης, έγινε μια πάρα πολύ καλή συζήτηση και με τους 2 συναδέλφους μου. Και αυτή η δράση που σήμερα εξελίσσεται με το ΕΚΑΒ είναι μια οριζόντια δράση, την οποία τη συμφωνήσαμε σε κεντρικό επίπεδο, παρουσία του Υπουργού Ενέργειας, της Κοινοπραξίας και των 3 περιφερειαρχών. Όπου με τα συναρμόδια Υπουργεία και όπως εξελίσσεται το πρόγραμμα Υγείας, με τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, που πήραμε τα αποχιονιστικά και θα υπάρξουν και άλλα μηχανήματα, αλλά και τα υπόλοιπα Υπουργεία, είπαμε ότι θα πρέπει να δοθεί δυνατότητα εκεί όπου το κράτος δεν έχει δυνατότητες μέσα από την κοινοπραξία να ικανοποιήσουμε πραγματικές ανάγκες. Η προμήθεια των ασθενοφόρων είναι μόλις ένα κομμάτι της δωρεάς του ΤΑΠ. Ήδη έχουν φτάσει στην περιφέρεια αποχιονιστικά μηχανήματα, ενώ ακολουθούν και άλλες δωρεές οχημάτων. Με ιδιαίτερη χαρά σήμερα παραλαμβάνουμε τα 20 από τα 33 συνολικά ασθενοφόρα της δωρεάς του Διαδριατικού Αγωγού Φυσικού Αερίου ή αλλιώς γνωστού ως ΤΑΠ. Ο Διαδριατικός Αγωγός Φυσικού Αερίου με ένα έργο πνοής μήκους 878 χιλιόμετρων κατά μήκος του βόρειου τόξου της χώρας, το οποίο αναβαθμίζει και την ενεργειακή θέση της χώρας στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, και μετά από συζητήσεις και επαφές με το Υπουργείο Υγείας και με την διοίκηση του ΕΚΑΒ, απεφάσισε να προχωρήσει τη δωρεά, η οποία περιλαμβάνει 30 συν 1 συν 2 ασθενοφόρα. Τα 30 ασθενοφόρα είναι 11 κινητές μονάδες, 9 οχήματα επιγόντων 4x2, 7 οχήματα επιγόντων 4x4 και 3 οχήματα μικρού όγκου, όπως λέγονται, για τις ανάγκες των παραρτημάτων της Αλεξανδρούπολης, της Καβάλας, της Θεσσαλονίκης και της Κοζάνης. Επίσης, η δωρεά περιλαμβάνει και 2 καινοτομίες. Περιλαμβάνει ένα ασθενοφόρο υπέρβαρων ατόμων για βάρος μέχρι 450 κιλά και θα είναι το πρώτο ασθενοφόρο τέτοιου τύπου στην Ελλάδα. Και περιλαμβάνει 4 θερμοκοιτίδες επιφορίου, είναι μια επίσης πολύ σημαντική καινοτομία. Για πρώτη φορά γίνεται πλέον πιστοποιημένη η ασφαλής διακομιδή θερμοκοιτίδων, δηλαδή είναι πιστοποιημένη τόσο και η στερέωση της θερμοκοιτίδας πάνω στο τροχυλάτο φορείο, η στερέωση του φορείου πάνω στη βάση του και η βάση πάνω στο ίδιο το όχημα. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα μια κινητή μονάδα ενηλίκων να μετατραπεί σε κινητή μονάδα μεταφοράς νεογνών, δημιουργώντας έτσι και οικονομίες κλίμακος στο σύστημα. Επίσης, περιλαμβάνει και ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό για ανανέωση του ήδη υφιστάμενου ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού, στον οποίο περιλαμβάνεται και εξοπλισμός για το ασθενοφόρο, για το ελικόπτερο, το οποίο επιχειρεί τα καλοκαίρια στη Χαλκιδική και θα προσπαθήσουμε βέβαια να διευρύνουμε και την λειτουργία του.
Πρόκειται αναμφισβήτητα για τη μεγαλύτερη δωρεά στα παραρτήματα της Βόρειας Ελλάδας. Η δωρεά ενισχύει τα παραρτήματα, όπως είπαμε, Αλεξανδρούπολης, Καβάλας, Θεσσαλονίκης και Κοζάνης, δηλαδή όσα βρίσκονται κατά μήκος εισόδευσης του αγωγού. Καλημέρα και από μένα. Να καλωσορίσω τους εκλεκτούς προσκεκλημένους από την περιφέρεια, τους διευθυντές από τα παραρτήματα. Να σας ευχαριστήσω, τους εκπροσώπους από την εταιρεία που μας έκανε τη σημαντική αυτή δωρεά. Να ευχαριστήσω τον κόσμο του ΕΚΑΒ που στήριξε αυτή την κίνηση, αυτή τη δωρεά, που εργάστηκε χωρίς παράπονα και πάρα πολύ εντατικά για να γίνουν όλα όπως πρέπει. Και να πω ότι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι σήμερα, γιατί παραλαμβάνουμε καινούρια ασθενοφόρα. Έχουμε κόσμο που εργάζεται, έχουμε τους διασώστες μας που όλα αυτά τα χρόνια βάλανε πλάτη με έναν πολύ γυρασμένο στόλο. Και από εδώ και πέρα πιστεύουμε ότι θα δουλέψουμε και πολύ καλύτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να πω ότι αναλαμβάνοντας πριν ένα χρόνο τη διεύθυνση του ΕΚΑΒ Θράκης, διεπίστωσα με την πρώτη ματιά πόσο γυρασμένος και συνεχίζει να είναι ο στόλος του ΕΚΑΒ. Θεωρώ σημαντικότατη ενέργεια και προσφορά από τον ΤΑΠ αυτού του αριθμού των ασθενοφόρων και φυσικά αυτά τα οποία πρόκειται να έρθουν από δωρεά του Ιδρύματος ο Νιάρχος. Επίσης, με χαρά άκουσα τον πρόεδρο να μιλάει για προσλήψεις, γιατί εκτός από το στόλο έχουμε και πρόβλημα και σε προσωπικό. Πιστεύω όλα τα παραρτήματα, λίγο πολύ είμαστε σε καλύτερη κατάσταση τώρα και ελπίζω ότι όλα θα πάνε καλύτερα στο μέλλον. Θέλω επίσης να πω ότι το ΕΚΑΒ εκ των πραγμάτων είναι η αιχμή του δόρατος της υγείας και θα πρέπει να δοθεί μια μεγαλύτερη σημασία όσον αφορά τη στελέχωσή του και όσον αφορά τον εξοπλισμό του. Και με όλα αυτά που άκουσα από εσάς, κύριε Πρόεδρε, πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο και ελπίζω όλα να ευοδοθούν. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα και από μένα. Χαίρομαι πραγματικά που είμαι εδώ στην τελετή αυτή της παράδοσης και παραλαβής 20 ακόμα ασθενοφόρων που δορίζει ο ΤΑΠ στον ΕΚΑΒ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, τους διοργανωτές. Όπως ίσως γνωρίζετε, ο ΤΑΠ έχει ξεκινήσει από τις αρχές της προηγούμενης χρονιάς να υλοποιεί μια από τις μεγαλύτερες πρωτοβουλίες του προγράμματος των περιβαλλοντικών και κοινωνικών επενδύσεών μας, που τρέχουμε στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι το πρόγραμμα δωρεάς οχημάτων κοινής ωφέλειας, το πρόγραμμα Προορισμός ή Προστασία. Ένα πρόγραμμα που το συνολικό του ύψος ξεπερνά τα 10 εκατομμύρια ευρώ και αφορά τη δωρεά περίπου 90 οχημάτων εκχιονιστικών, καθαριότητας, δασικών, πολιτικής προστασίας και ασθενοφόρων. Για το πρόγραμμα αυτό σήμερα είναι μια πολύ σημαντική ημέρα. Σήμερα έχουμε την παράδοση 20 ασθενοφόρων, όπως είπε και ο κύριος Καρακατσιανόπουλος, εδώ στο παράρτημα του ΕΚΑΒ στη Θεσσαλονίκη, που με τη σειρά τους αυτά θα μεταφερθούν στις περιοχές που τα χρειάζονται, στις τρεις περιφέρειες. Να πω ότι έχουμε παραδώσει ήδη 2 ασθενοφόρα στο νοσοκομείο του Κυλκής. Προγραμματίζεται η παράδοση των επόμενων περίπου 10 και προετοιμάζεται επίσης και μια ομάδα με ειδικό εξοπλισμό. Ο ΤΑΠ κατασκευάζει στη Βόρεια Ελλάδα ένα έργο στρατηγικής σημασίας με βασική και πρωταρχική και αδιαπραγμάτευτη προτεραιότητα την ασφάλεια. Στη λογική αυτή, λοιπόν, τρέχουμε και το πρόγραμμα αυτό, που προσπαθούμε να συμβάλλουμε και εμείς στην ποιότητα ζωής των κατοίκων στις περιοχές από όπου περνάμε. Και αυτό το σκοπό έχουν και τα οχήματα που δορίζουμε σε φορείς που παίζουν κρίσιμο ρόλο στις περιοχές από όπου περνάμε, όπως το ΕΚΑΒ. Θα ήθελα να κλείσω εδώ και να ευχαριστήσω την ομάδα μου και τους συνεργάτες μου που εργάζονται σκληρά για την παράδοση των οχημάτων, τη διοίκηση του ΕΚΑΒ και προσωπικά τον κύριο Καρακατσιανόπουλο για την άρτια συνεργασία σε όλα τα επίπεδα και τους κύριους περιφερειάρχες για τη στήριξή τους από την αρχή της προσπάθειας και κατά τη διάρκεια της προσπάθειας αυτής και τώρα με την παρουσία τους εδώ. Ευχαριστώ πολύ.